Γεια σας, όπως ξέρετε είμαι ο Νίκος. Καλά, αυτό το βίντεο θα είναι πολύ μικρό, όπως βλέπετε δεν θα είναι ούτε ένα λεπτό. Λογικά θα ανέβει και σε shorts. Το μόνο το οποίο θα ήθελα να σας πω ήταν ότι επειδή χτύπησαμε τους 200 συνδρομητές, εδώ πέρα 207, θέλω να μου γράψετε ερωτήσεις για ένα Q&A. Δεν θα είναι πολύ μεγάλο ή κάτι, αλλά θα ήθελα να μου γράψετε κάποιες ερωτήσεις, κάποια πράγματα που θα θέλατε ίσως να ξέρετε, που αφορούν ένα από αυτά τα βίντεο ξεχωριστά. Ίσως θα μπορέσω να σας τα απαντήσω. Να σας θυμίσω να κάνετε ένα subscribe για ένα δωρεάν μπισκοτάκι. Και πάει εδώ πέρα κάπου δεξιά θα βρείτε ένα Instagram. Εκεί πέρα είναι το Instagram του DJ, όπως βλέπετε και στο About είμαι DJ, ωραία. Και έχω και θα ανεβαίνουν κάποια κυκλοφόρητα που μπορεί να σας ενδιαφέρουν και να σας αρέσουν. Οπότε άμα δεν θέλετε να χάσετε τέτοιου είδους πραγματάκια, να με ακολουθήσετε και εκεί πέρα. Φυσικά έχουμε και το κανονικό Instagram, το προσωπικό μου, το οποίο κάπου εδώ πέρα δεξιά θα είναι πάλι. Οπότε ναι, αυτά, γράψτε με ερωτήσεις για Q&A, χτυπήστε και ένα follow αυτά τα δύο accounts και μόλις δεχτώ τις ερωτήσεις σας θα είμαι πρόθυμος και θα έχω μεγάλη χαρά να τις απαντήσω. Αυτά και εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Α, ναι, επίσης επειδή ξεχάστηκα να κάνουμε και έναν απολογισμό, αρχικά να σας ευχαριστήσω κιόλας για τους συνδρομητές που δεν το έκανα πριν, αλλά και να σας πω, επειδή όπως βλέπετε τα τελευταία βίντεο μου έχουν πέσει λίγο σε προβολές, ειδικά αυτά τα τρία τελευταία, θα προσπαθήσω να ξανανεβώ και να σας ξανακερδίσω. Αν έχετε να μου γράψετε κάποια ιδέα για βίντεο, με χαρά να την πραγματοποιήσω εφόσον είναι στο χέρι μου. Οπότε ναι, αυτά. Και τώρα τα λέμε στο επόμενο βίντεο.